Είστε καταρχήν καλά? Για να είμαστε εδώ πέρα. Και είναι κάποια πράγματα να μην τα ξεχνάμε. Ότι είμαστε εδώ είναι μια καλή αρχή. Μπορεί να μην είναι αυτό το οποίο θέλουμε ακριβώς, αλλά είμαστε εδώ πέρα για να το πετύχουμε. Και κάθε μέρα περίπου 150.000 άνθρωποι ανά τον κόσμο δεν είναι εδώ πέρα. Φεύγουνε. Οπότε είμαστε από αυτούς που είμαστε εδώ πέρα και είναι πολύ πολύ σημαντικό. Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ πάρα πολύ το Σολόνιο και τα παιδιά που είναι οικογένεια. Ευχαριστούμε Χριστιανά και όλο το σύστημα εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πραγματικά οικογένεια. Την άλλη Πέμπτη θα είναι ο φίλος μου Άγγελος Ολεβέτης εδώ πέρα. Ένα εξαιρετικό παιδί, ψυχολόγος και συγγραφέας με την επτασφράγιστη βιβλιοθήκη. Πολύ αξιόλογο παιδί και πολύ αξιόλογη προσπάθεια που κάνει. Αυτή η ομιλία θα κρατήσει περίπου γύρω στα 50-60 λεπτά το πολύ. Ό,τι δείτε μπορείτε να το φωτογραφίσετε, βιντεοσκοπήσετε, ανεβάστε, κατεβάστε, ό,τι θέλετε. Και εγώ θα κάτσω μετά όση ώρα θέλετε, όποιος θέλετε, για οποιοδήποτε λόγο θέλετε. Θα βγάλουμε φωτό, θα υπογράψουμε και τα υπόλοιπα βιβλία και θα πούμε οτιδήποτε θέλετε. Εδώ πέρα λέει ότι όταν δεν υπάρχει ένα βιβλίο που θέλεις να διαβάσεις, γράψτε το. Όταν δεν υπάρχει ένα βιβλίο που θέλεις να διαβάσεις, γράψτε το. Το ίδιο για μια επιχείρηση, αν υπάρχει κάτι που θέλεις να κάνεις και δεν υπάρχει, γιατί να μην το ξεκινήσεις. Κάπως έτσι ξεκίνησα και εγώ χωρίς. Δεν είχα στο μυαλό μου να γράψω βιβλία. Και ξεκίνησα να γράφω κάποιες μικρές ιστορίες, γιατί έβλεπα πράγματα πολύ σημαντικά και πολύ αξιόλογα, τα οποία δυστυχώς όμως πηγαίναν άκλαφτα, γιατί ασχολούμαστε με όλα αυτά που δεν πηγαίνουν καλά. Και εγώ ήθελα να δώσω focus σε αυτά τα οποία πηγαίνουν καλά. Οπότε γράψα την πρώτη ιστορία κάποια στιγμή τον Μάρτιο του 2016. Είχα πάει στη Λαϊκή και είχα δει μια κυρία η οποία ήταν πάρα πολύ ωραία ντυμένη, πάρα πολύ προσεγμένη, είχε πολύ πολύ καθαρό και ωραίο πάγκο, ξεχώριζε. Και έγραψε ένα κειμενάκι πώς πετυχαίνεις. Αλλά ήταν για το ημερολόγιο μου, δεν φαντάστηκα πότε θα δημοσιευτούν αυτά. Μετά από μια εβδομάδα ξανά έγραψα άλλη μια ιστορία. Μετά κάποια στιγμή άλλη μια. Έβαλα μια στο ίντερνετ, άρεσε, έγινε viral. Οπότε συνέχισα να γράφω για μένα. Ήταν το ημερολόγιό μου. Και όταν κάποια στιγμή οι ιστορίες γίνανε γύρω στις 30 ιστορίες, λέω τώρα δεν κάνω ένα ντου να γίνουν 100, μήπως και γίνει βιβλίο. Δεν είχα στο μυαλό ότι γράφω βιβλίο. Και αυτή είναι η σημασία της δράσης. Ξεκινάς ακόμα και δεν ξέρεις που θα πας. Και η δράση θα σε πάει. Οπότε κάποια στιγμή τον Ιούνιο του 2018 βγήκε το δώρο. Είναι η μόνη φωτό που σας παρακαλώ να μην φωτογραφίσετε, είναι οι κόρες μου. Θα με σκοτώσουν και οι κόρες μου και η μάνα τους και θα έχουν και δίκιο. Οπότε τον Ιούνιο του 2018 και μετά από κάποιες χιλόπιτες, γιατί δεν είναι ότι θα πας στον πρώτο εκδοτικό οίκο και θα σου πούνε σε περιμέναμε που είσαι άργησες, όποιο και να είναι το project της ζωής σας. Οπότε μετά από δυσκολίες και χιλόπιτες που δεν σταματάς αλλά σε ενδυναμώνουν, βγήκε το πρώτο δώρο τον Ιούνιο του 2018. Η πρώτη έκδοση ήταν 2.000 αντίτυπα, εξαντλήθηκε σύντομα και θέλω από το βιβλίο αυτό να σας διαβάσω μια ιστορία. Η ιστορία αυτή είναι μήπως τα πράγματα πάνε καλά. Μήπως τα πράγματα πάνε καλά. Ναι, το έχω μαζί μου. Ξύπνησα νωρίς, βρέθηκα σε ένα ζεστό κρεβάτι κάτω από καθαρά σεντόνια. Σηκώθηκα και τα πόδια μου με στήριξαν. Υπάκουσαν κάθε μου επιθυμία. Με πήγανε στο μπάνιο, πάτησα το κουμπί και απόλαυσα το καθαρό νερό που έτρεχε άφθονο από τη βρύση. Κοίταξε απέναντι και είδα τον εαυτό μου. Ο καθρέφτης έκανε για μια ακόμα φορά υποδειγματικά τη δουλειά του. Κουνιόμουν και το είδωλο μου κουνιόταν, λες κι ήταν ένα. Μπήκα στην ντουζιέρα, έκλεισα την τζαμένια πόρτα, μέσα στο ντουζ δέσποζε η μυρωδιά του σαπουνιού. Σου έσπαγε κυριολεκτικά τη μύτη. Απόλαυσα το ζεστό νερό πάνω στο σώμα μου για αρκετή ώρα. Δεν υπάρχουν λέξεις για να περιγράψουν την αίσθηση. Έξω με περίμενε μια μαλακή πετσέτα πάνω στο καλοριφέρ. Τυλίχτηκα. Περπάτησα ξυπόλυτος πάνω στην μοκέτα. Αυτή τη φορά τα πόδια μου πήγανε μπροστά στο τζάμι. Κοντοστάθηκα. Οι σταγόνες στο εξωτερικό του μέρος δεν έμπαιναν μέσα. Τις έβλεπα να κυλάνε αργά και να ενώνονται μεταξύ τους σε απρόσμενα σταυροδρόμια. Απόλαυσα το θέαμα για λίγη ώρα. Είχα την πολυτέλεια. Διάλεξα ποια ρούχα θα φορέσω. Είχε και άλλα ρούχα μέσα στην τουλάπα, αλλά δεν τα διάλεξα. Ένιωσα όμορφα. Άνοιξα το ψυγείο και εδώ είχα πολλές επιλογές. Έφτιαξα πρωινό, έστυψα 3 ζουμερά πορτοκάλια, που από χειμωτής έκανε και αυτό το θαύμα του. Το μόνο που έπρεπε να κάνω ήταν να πιέσω το πορτοκάλι προς τα κάτω. Απόλαυσα το γλυκό χυμό μέχρι την τελευταία σταγόνα. Ετοιμάστηκα για τις δουλειές μου και έκλεισα την πόρτα πίσω μου. Αυτή η πόρτα θα ξανανοίξει μόνο με το δικό μου κλειδί, με τρόπο μαγικό.
Κανένα άλλο κλειδί δεν μπορεί να την ανοίξει. Τα πόδια μου αυτή τη φορά με πήγαν στο αυτοκίνητό μου, ούτε εκατοστό λάθος. Ακριβώς εκεί που ήθελα. Κέντρο. Ναι, έχω ένα ολόδικό μου αυτοκίνητο που ανοίγει και αυτό με ένα μοναδικό κλειδί. Η μηχανή άναψε εύκολα με το γύρισμά του. Επέλεξα να μην πατήσω το κουμπί της μουσικής. Είχα και εδώ επιλογή. Το μεσημέρι έκανα ένα διάλειμμα, πήγα σε ένα ταχυφαγείο, παρήγγειλα μια νόστιμη σαλάτα. Περιμένοντας χάζευα τον κόσμο. Τα μάτια μου έβλεπαν. Δεν βλέπουν όλα τα μάτια, ξέρετε. Είδα φάτσες χαρούμενες και άλλες όχι τόσο χαρούμενες. Είδα ανθρώπους βιαστικούς και άλλους λιγότερο βιαστικούς. Όπου και αν κοίταζα, έβλεπα πράγματα, όπου και αν κοίταζα, έβλεπα χρώματα. Η σαλάτα μου δεν άργησε. Ήταν σερβιρισμένη σε ένα καθαρό μπολ με μπόλικο μαρούλι, νόστιμα κρουτών, φρεσκοτημένο τυρί και ζεστό κοτόπουλο. Στήχησε 5 ευρώ. Είχα 5 ευρώ. Τα έβγαλα από την τσέπη μου και πλήρωσα. Έχω και κινητό. Έστειλα μηνύματα, συνδέθηκα στο ίντερνετ, είδα τι γίνεται στον κόσμο. Το Facebook μου θύμισε τα γενέθλια ενός καλού φίλου. Του μίλησα μετά από καιρό. Χαρήκαμε και οι δύο. Το βράδυ γύρισα σπίτι μου. Πάλι έβλεπαν τα μάτια μου, πάλι με στήριζαν τα πόδια μου, πάλι έπιαναν τα χέρια μου. Ζω σε μια όμορφη ηλιόλουστη χώρα. Έχουμε ειρήνη. Ξέρω ότι και αύριο το σπίτι μου θα είναι στη θέση του. Δεν θα το έχει ισοπεδώσει καμία δέσποτη βόμβα. Αυτό ήταν γραμμένο το 16, πολύ πριν τους πολέμους. Στη χώρα μου και δημοκρατία. Μπορώ να λέω ό,τι θέλω, μπορώ να λέω αυτό που θέλω και να πηγαίνω όπου θέλω. Μπορώ να κυκλοφορώ και μετά τις 10 το βράδυ. Γραμμένο προ-COVID. Μπορώ να πάω να τρέξω, μπορώ να δω τηλεόραση, μπορώ να περπατήσω, μπορώ να διαβάσω, μπορώ να χασομερίσω, μπορώ να δω ένα φίλο μου ή να μείνω μόνος, μπορώ να χαμογελάσω, μπορώ να κάνω αυτό που γουστάρω. Εγώ επιλέγω. Ξεκλείδωσα την πόρτα του σπιτιού μου. Το κλειδί έκανε για μια ακόμα φορά τη δουλειά του. Χωρίς να διαμαρτύρεται, χωρίς να με δυσκολέψει. Το ζεστό μου κρεβάτι με τα ζεστά σεντόνια ήταν εκεί που τα άφησα. Χθες δεν έλυσα τα προβλήματα της ζωής μου. Χθες δεν έκλεισε η δεύτερη αξιολόγηση, ούτε προχώρησε το Κυπριακό. Ήταν όμως μια όμορφη μέρα. Στοίχημα ότι και αύριο τα πόδια μου θα μου κάνουν όλα τα χατήρια. Μήπως τελικά τα πράγματα πάνε καλά. Μήπως τελικά τα πράγματα πάνε καλύτερα από όσο νομίζω, απλώς έχουμε μπερδευτεί και έχουμε εθιστεί σε έναν αρνητισμό ο οποίος δεν ισχύει πάντα. Να το δούμε. Ξαναλέω, οτιδήποτε βλέπετε και σας αρέσει, τραβάτε βίντεο, φωτογραφίζετε, κάνετε ό,τι θέλετε, έτσι. Πίσω από για μένα τα μαθηματικά είναι η μητέρα όλων των επιστημών. Τα μαθηματικά είναι η μητέρα όλων των επιστημών. Εδώ πέρα τι λέει. Χαρά ίσον η πραγματικότητα που ζω μείον τις προσδοκίες που έχω. Χαρά είναι η πραγματικότητα που ζω, γιατί η πραγματικότητα είναι πάρα πολύ σχετική, μείον οι προσδοκίες που έχω. Άρα λογικά σε αυτή την εξίσωση, για να μεγαλώσω τη χαρά, θα έπρεπε να μεγαλώσω την πραγματικότητα και να μειώσω τις προσδοκίες. Σωστά. Αν το δείτε αντίστροφα, ο πόνος, που είναι το αντίθετο της χαράς, τι είναι? Προσδοκίες μείον την πραγματικότητα. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Πραγματικότητα πρώτα απ' όλα. Είναι από το Ναι, ένα βιβλίο που γράψε το 2022 και λέει είναι άλλο τα πράγματα να πηγαίνουν καλά, είναι άλλο να το αντιλαμβάνομαι. Είναι άλλο τα πράγματα να πηγαίνουν καλά, είναι άλλο να το αντιλαμβάνομαι, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτό το διάγραμμα είναι από το βιβλίο του Ρόσλινγκ, το Factfulness, το έχουν τα παιδιά στο Σολόνιο. Είναι ένα βιβλίο μεγάλο, το οποίο έχει charts εδώ και 200 χρόνια και εξηγεί γιατί ζούμε στο καλύτερο σύμπαν που υπήρχε ποτέ. Στο κάτω διάγραμμα, αυτό που βλέπετε με πτώση, με πτωτική γραμμή, είναι τα εγκλήματα που καταγράφηκαν στις ΗΠΑ τα τελευταία 25 χρόνια που γράφηκε το βιβλίο. Άρα η επίσημη η εγκληματικότητα στις ΗΠΑ, στην Ευρώπη και στη χώρα μας, όχι υπερπροβολή από τα κανάλια, η επίσημη εγκληματικότητα μειώνεται. Όμως, στο ίδιο χρονικό διάστημα, ρώτησαν τον κόσμο κατά πόσον θεωρούν ότι αυξάνεται ή μειώνεται. Ο κόσμος, στο ίδιο διάστημα που η εγκληματικότητα πέφτει, ειδικά από το 2003 και μετά, social media, κανάλια κτλ., θεωρεί ότι αυξήθηκε. Είναι άλλο τα πράγματα να πηγαίνουν καλά. Καλώς τον κύριο Σόλωνα, τι κάνετε? Ένα χειροκρότημα για τον φίλο μου τον κύριο Σόλωνα, παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ. Οπότε εδώ πέρα η πραγματικότητα βελτιώνεται, αλλά νομίζω ότι χειροτερεύει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ζούμε σε έναν κόσμο που μαθαίνουμε όλα τα στραβά, αλλά τα καλά δεν τα μαθαίνουμε
Γιατί υπάρχει μια λέξη που είναι έως εγκληματική, η λέξη αυτονόητο, και δεν υπάρχει τίποτα αυτονόητο. Θέλω να μοιραστώ κάτι μαζί σας για του λόγου του αληθές. Είναι από τον Ιούλιο του 25, πρωτοσέλιδο στην Καθημερινή κάτω στην Αθήνα. Λέει, τα δάση στη χώρα μας, στην Ελλάδα, τα τελευταία 30 χρόνια αυξήθηκαν. Ήταν το 1992 65 εκατομμύρια στρέμματα και τώρα είναι 76 εκατομμύρια στρέμματα. Από 65 εκατομμύρια στρέμματα, τα δάση τα τελευταία 30 χρόνια αυξήθηκαν από 65 σε 76 εκατομμύρια στρέμματα. Και το είδα και φυσικά και εγώ στράβωσα και λέω δεν γίνεται με αυτό το χαμό που γίνεται. Έψαξα και γίνεται και τα δάση έχουν αυξηθεί κατά 18%. Μαθαίνουμε όλα τα πολύ δύσκολα, τα δάση που καίγονται, που λόγω της κλιματικής αλλαγής δυστυχώς έχει γίνει εφλεκτήλη, που κάποιοι βάζουν φωτιές και. Μαθαίνουμε ένα κομμάτι της πραγματικότητας που είναι όντως ζωφερή και δύσκολη. Το καλό δεν το μαθαίνεις. Υπάρχει έστω και ένας που μπορούσε να φανταστεί ότι τα δάση σήμερα έχουν αυξηθεί? Υπάρχει κάποιος? Γιατί εγώ με το που το είδα λέω δεν υπάρχει περίπτωση. Το κακό το τρώμε αμάσιτο. Το καλό το περνάμε από 15 φίλτρα. Και υπάρχει και το καλό, υπάρχει και το κακό. Να υπενθυμίσω ότι την εποχή εκείνη που είχαμε τον COVID, όταν ανεβαίναν τα κρούσματα το μαθαίναμε. Όταν πέφταν τα κρούσματα δεν το μαθαίναμε. Όταν είχαμε τους σεισμούς Σαντορίνη, το μαθαίναμε και θα κινητοποιούσε ουσιαστικά, θα ενεργοποιούσε, το υφές της Σαντορίνης και θα γινόταν. Όλα αυτά μαθαίναμε. Όταν τελειώσαμε, το μαθαίναμε. Πού θέλω να καταλήξω? Όταν τα πράγματα πάνε καλά, δεν το μαθαίνεις. Όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά, το μαθαίνεις. Άρα η βερσιόν της πραγματικότητας που μαθαίνουμε δεν είναι η καλύτερη. Το ξαναλέω, έχω κάνει την ομιλία αυτή μέχρι τώρα, τον τελευταίο μήνα, σε πάνω από 3.000 ανθρώπους. Ρώτησα αν έστω και ένας θα φανταζόταν ότι τα δάση μετά από τις φωτιές έχουν αυξηθεί, ούτε ένας δεν σήκωσε το χέρι του. Ο μέσος, ξαναλέω, υπάρχει μια διάκριση. Ναι, είναι τραγικό αυτό που γίνεται. Από την άλλη, τα δάση ξαναγεννιούνται πιο πολύ από ό,τι πεθαίνουν. Συνεχίζουμε στο δεύτερο παράγοντα, που είναι ουσιαστικά τα expectations, τις προσδοκίες. Αυτό το οποίο περιμένω, όταν αρχίζω να το προσδοκώ, έχει και συναισθηματική επένδυση. Επενδύω συναισθηματικά. Όταν το απαιτώ, υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί η απέτηση έχει βία. Όταν ήμουν μικρός, 7-8 χρονών, μεγαλώνω με κάτι φίλους μου και η μητέρα τους, που είναι φίλη με τη μητέρα μου, έλεγε στη μητέρα μου, Τούλα μου, όταν μεγαλώσουν τα παιδιά μου, ήταν τότε 7-8 χρονών, έχω την απέτηση να με φροντίζουν. Είναι καλά. Και όταν η απέτηση γίνεται αυτονόητο, είναι ακόμα χειρότερο. Άρα ουσιαστικά εδώ πέρα, και το έχει πει ο μεγάλος Καζαντζάκης, δεν ελπίζω τίποτα, δεν φοβούμαι τίποτα, είμαι ελεύθερος. Αύριο μπορεί να πάσα στιγμή να μην είμαστε εδώ πέρα. Μιλούσα με μια φίλη αναισθησιολόγο και κουβεντιάζαμε και μου λέει είναι πάρα πολύ σύντομη η ζωή. Όντως. Πάμε να το δούμε γιατί κάποια πράγματα που θεωρούμε αυτονόητα δεν είναι αυτονόητα. Και θέλω να μοιραστώ ένα βιντεάκι. Είναι από έναν μπαμπά ο οποίος είχε γενέθλια. Κάνω ένα μικρό translation. Αν κάποιος δεν μιλάει αγγλικά, όλοι μιλάτε εδώ πέρα. Οπότε, αλλά να το αναφέρω. Έχει γενέθλια. Θα το δείξω το βιντεάκι. Του κάνουν τα παιδιά του ένα δώρο. Στην πορεία καταλαβαίνουμε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι color blind. Δεν μπορεί να δει χρώματα, δεν έχει τίποτε χρώματα. Είναι περίπου το 5% των ανδρών και το μισό τα 100 των γυναικών είναι color blind. Και είναι η πρώτη φορά που αυτός ο άνθρωπος 60 χρόνων plus θα φορέσει γυαλιά και θα δει χρώματα που για μας είναι τόσο αυτονόητο. Happy birthday to you. Ακούγεται? Happy birthday to you. I was gonna guess. Don't get. You're gonna get wrong. Don't get wrong. Yeah.
Put them on. The sunglasses. How does it look? Look at the balloons. Can you see with our eyes now, baby? What colors you see? Those. You see colors now? Now you have rose colored lenses, baby. Now you see with our eyes. You like the balloons? Turn around, look at the flowers in the house. Τίποτα δεδομένο, τίποτα αυτονόητο. Η εξίσωση είναι πάρα πολύ απλή. Και τα πιο δύσκολα είναι τα απλά, να ξέρετε. Κάθε φορά που το αυτονόητο πάει στο 0, η χαρά μου πάει στο άπειρο. Κάθε φορά που το αυτονόητο πάει στο άπειρο, η χαρά μου πάει στο 0. Και αυτή είναι εξίσωση της ζωής μου, δεν μου τη λύσει κανένας πολιτικός, ούτε ο πρώην μου, ούτε ο συνεταίρος μου, ούτε αυτός στον οποίο εργάζομαι. Είναι δική μου εξίσωση. Άρα οφείλω, πρέπει, γιατί έχουμε χαλαρώσει πολύ. Ναι, κάποια πράγματα είναι πρέπον, έλεγαν οι αρχαίοι. Πρέπει πραγματικά να βρω το καλό σε έναν κόσμο που έχει τόσο πολύ αρνητισμό, δεν έχει τόσο κακό κόσμος, αλλά έχει πάρα πολύ negativity bias. Δεν έχει τόσο πολύ negativity, έχει negativity bias. Και πρέπει εδώ πέρα να καταλάβω ότι ανά πάσα στιγμή είμαι υποψήφιος για αποχώρηση. Άρα το ότι ξύπνησα το πρωί είναι μια καλή αρχή, ακόμα και αν η ζωή μου είναι δύσκολη. Το ξαναλέω, κάθε φορά που το αυτονόητο πάει στο Θεό, η χαρά μου πάει στο 0. Και κάθε φορά που το αυτονόητο είναι στο 0, η χαρά μου πάει στο άπειρο. Αν υπάρχει ένα αυτονόητο, είναι ότι το αυτονόητο δεν είναι αυτονόητο. Γι' αυτό αυτή εδώ πέρα η ιστορία που σας διάβασα έκανε εντύπωση, γιατί μιλούσε για πράγματα που θεωρούμε αυτονόητα. Χέρια, πόδια, μάτια, σοβαρά. Έχω ένα φίλο μου ο οποίος έχει κάποια μορφή οπτικής αναπηρίας, ο Βαγγέλης Αβουλάς, και λέει κανένας μας δεν έχει υπογράψει συμβόλαιο με την αρτιμέλεια. Κανένας μας δεν έχει υπογράψει συμβόλαιο με την αρτιμέλεια. Τίποτα αυτονόητο. Είμαι εδώ πέρα, είναι μια καλή αρχή. Ακόμα και αν είναι δύσκολη η ζωή μου. Πάμε να το λύσουμε. Όχι να γκρινιάξουμε, πάμε να το λύσουμε. Το δεύτερο βιβλίο είναι το βιβλίο Captain. Έχασα τον πατέρα μου εγώ τον Ιούλιο του 2018. Ήταν πολύ δύσκολο, παρότι ήταν μεγάλο σε ηλικία, ήταν πάρα πολύ υγιής, ήταν αρκετά ξαφνικό. Και ούτε αυτό ήταν προγραμματισμένο να γραφτεί. Το μόνο πράγμα το οποίο ουσιαστικά μου έδινε κουράγιο και θεράπευε την ψυχή μου ήταν να γράφω ιστορίες για τον πατέρα μου. Ούτε αυτό ήταν να γίνει βιβλίο. Στην πορεία όμως οι ιστορίες γίνανε αρκετές και είπαμε τους εκδότες μου να το κάνουμε βιβλίο, γιατί ο ρόλος του μπαμπά στην Ελλάδα είναι αρκετά υποτιμημένος, με ευθύνη και ημών των μπαμπάδων. Η φωτογραφία αυτή είναι από ανάρτηση που είχε κάνει η ψυχοθεραπεύτρια Μαρία Πυρουνάκη όταν είχε βγει και το είχε διαβάσει. Απλό, βαθύ, αυθεντικό, ανθρώπινο, αγγίζει πολλούς, ενώ είναι γραμμένο για έναν. Και πόσο σημαντικό όταν βλέπεις τόσο ωραίες λέξεις, φαίνεται αυτός που έχει φροντίσει την ψυχή του από τον τρόπο που εκφράζεται ακόμα και γραπτά. Από το βιβλίο αυτό θέλω να διαβάσω την ιστορία τι είναι μπαμπάς. Τι είναι μπαμπάς. Ο μπαμπάς είναι αυτός που στις 3 το πρωί ξυπνάει για να σου φέρει νερό όταν διψάς. Ο μπαμπάς είναι αυτός που θα σου βγάλει και τη δεύτερη βοηθητική ρόδα χωρίς να το πάρεις χαμπάρι.
Ο μπαμπάς είναι αυτός που κάνει ατελείωτες κολοτούμπες σε σένα και τους κολλητούς σου. Ο μπαμπάς είναι αυτός που θα σε πείσει ότι μπορείς, όταν όλοι και όλα λένε το αντίθετο. Ο μπαμπάς είναι αυτός που θα σε περιμένει έξω από τα αγγλικά το βράδυ. Ο μπαμπάς είναι αυτός που περιμένει τα νέα σου τρελός, αλλά ποτέ δεν θα σου το πει. Ο μπαμπάς είναι αυτός που η μυρωδιά του είναι η πιο μαγική, αλλά και η πιο διακριτική στον κόσμο ολόκληρο. Ο μπαμπάς είναι αυτός που κόβει τη βασιλόπιτα την πρώτη μέρα του χρόνου. Ο μπαμπάς είναι αυτός που σε καμαρώνει στις γυμναστικές επιδείξεις δίπλα στη μαμά. Ο μπαμπάς είναι αυτός που σου δίνει το χαρτζηλίκι χωρίς να το φωνάζει. Ο μπαμπάς είναι αυτός που δεν θα γκρινιάξει ποτέ που ξέχασε τη γιορτή του. Ο μπαμπάς είναι αυτός που κάνει τα δύσκολα να φαίνονται εύκολα. Ο μπαμπάς είναι αυτός που δίνει λίγα, δίνει πολλά και συνήθως ζητάει λίγα. Ο μπαμπάς είναι αυτός που όσο μεγαλώνεις, τόσο συνειδητοποιείς ότι του μοιάζεις. Ο μπαμπάς είναι το άλλο σου μισό. Ο μπαμπάς είναι ο ήρωάς σου, είτε είσαι αγόρι είτε είσαι κορίτσι. Ο μπαμπάς είναι γενικά ο αφανής ήρωας της ιστορίας. Ο μπαμπάς είναι αυτός που, αν χωρίσει, θα τρέξει στα δικαστηρία για να σε βλέπει παραπάνω από 2 απογεύματα την εβδομάδα. Ο μπαμπάς είναι αυτός που, όταν τον χάνεις τη γη κατά από τα πόδια σου. Αφιερωμένο στο δικό μου τον μπαμπά που του άρεσε πολύ να με διαβάζει, αφιερωμένο σε όλους τους μπαμπάδες του κόσμου, όπου και αν βρίσκονται. Μπαμπάδες που γυρίσαν από τον πόλεμο. Τίποτα δεδομένο, τίποτα αυτονόητο, είναι εκατοντάδες χιλιάδες παιδιά που δεν θα ξαναδούν τους μπαμπάδες, τις μαμάδες που είναι στον πόλεμο. Επειδή, συγγνώμη για τη λέξη, κάποια καθάρματα ξεκινήσανε κάποιους πολέμους, κάποια παιδιά δεν χαρούν ποτέ ξανά τους γονείς τους. Και να θυμηθούμε και που είναι η αγάπη. Η αγάπη είναι εδώ πέρα πάνω. Τα υπόλοιπα είναι σημαντικά και τα υλικά αγαθά. Απλώς η αγάπη είναι ο λόγος που είμαστε εδώ πέρα. Είναι ο λόγος και η αιτία. Γιατί είμαστε εδώ πέρα επειδή κάποια στιγμή οι γονείς μας πριν από αρκετά χρόνια αγαπήθηκαν, γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα. Οπότε η αγάπη είναι η νούμερο 1 αξία. Και όπως λέει ο Τσάτσος, στο βιβλίο του «Η ζωή σε απόσταση», ζωντανά στοιχεία μέσα μας είναι μόνο εκείνα που θα επιζήσουν όταν κατά τα άλλα θα έχουμε πεθάνει. Είμαστε 100 άνθρωποι εδώ πέρα αυτή τη στιγμή. Ο Τσάτσος το έγραψε πριν από πολλές δεκαετίες. Ζωντανά στοιχεία μέσα μας είναι μόνο εκείνα που θα επιζήσουν όταν θα έχουμε πεθάνει. Αγάπη, ιστορίες, αναμνήσεις, αγκαλιές, συναισθήματα. Τρίτη ιστορία, τρίτο βιβλίο. Αυτό ήταν προγραμματισμένο να βγει το δεύτερο το δώρο, γιατί πήγε πολύ καλά το πρώτο. Οπότε ήταν δεδομένο θα έκανε sequel. Αυτή η φωτογραφία είναι από έναν φίλο ιντερνετικό, δεν τον ήξερα, ο οποίος μου κάνει την τιμή να βάλει το βιβλίο μου, το εξώφυλλο το βιβλίο, δίπλα στο νεογέννητο το μωράκι του. Και είναι να συνειδητοποιήσουμε και το μέγεθος κάποιων πραγμάτων, έτσι. Το πρώτο δώρο αυτή τη στιγμή παγκοσμίως κοντεύει το 1 εκατομμύριο αντίτυπα, είναι σε 30 τόσες χώρες. Δεν είναι αυτή η ουσία. Αυτό είναι πολύ σημαντικότερο από όλα τα εκατομμύρια. Όταν ένας άνθρωπος παίρνει το βιβλίο σου
και το βάζεις δίπλα στο νεογέννητο μωράκι σου. Για να έχουμε και αίσθηση του τι είναι πραγματικά σημαντικό και τι όχι. Από αυτό το βιβλίο θέλω να διαβάσω την ιστορία που λέγεται «Οι άλλοι». Αχ, αυτοί οι άλλοι. Μας ταλαιπωρούνε, ρε παιδί μου. Εκεί πέρα πάνε ρεμίσουν, υπάρχει αυτός ο άλλος πάλι. Λες και μου την έχει στημένη. Πρώτη μέρα στην Αθήνα, μετά από διακοπές. Λατρεύω την Αθήνα το 15 Αύγουστο, ξεπουκάρουμε όλα τα αυτοκίνητα από το πλοίο. Ξεκούραστη, μαυρισμένη, καλοπερασμένη, υπομονετική. Πρώτο πράγμα περνάω από το αγαπημένο μαγαζάκι για να αγοράσω μία από τις γνωστές μου λιχουδιές, την βλέπω παρκάρι. Έχει και αυτή φρέσκο το look των διακοπών της. Μαυρισμένη, με το όμορφο φορεματάκι, κυκλαδίτικα βραχιολάκια, ανανεωμένη, φρεσκοδιακοπισμένη, ανοίγει την πόρτα. Αντικριστά ανοίγει την πόρτα και ένας κύριος που μόλις είχε παρκάρει δίπλα της. Οι πόρτες παραλίγο να κουτουλήσουν. Το διακοπολούκ στο πρόσωπό της εξαφανίζεται με τη μία. Χάνει τη λιακάδα, πλακώνει συννεφιά, η τύπισσα ρίχνει μια δηλητηριασμένη ματιά κάπου στο υπερπέραν. Στράφει διακοπές. Σαν να διαβάζει το μυαλό της. Άρχισαν να γυρίζουν οι «Καλά ήμασταν εκεί πέρα που ήμασταν, καλά ήσασταν εκεί πέρα που ήσασταν». Πάντα αυτοί οι άλλοι. Αυτοί που θες να πας μπροστά, αλλά σου η ζωή. Το αφεντικό, ο πελάτης, η μητέρα σου, η κυβέρνηση, ο γείτονας. Πάντα αυτοί οι άλλοι. Ποδόφρενο στο πατίνι σου, κοκκίνο φανάρι στα όνειρά σου, καρφίτσα στο μπαλόνι σου, οι άλλοι. Συχνά δίνω ομιλία, στο τέλος έρχονται και με βρίσκουν κάποιοι. Τα κάνω όλα αυτά που λες, αλλά οι άλλοι. Εγώ αγαπάω ανεφορίων, αλλά οι άλλοι. Μόνος είμαι. Προχθές ήμουνα μια φίλη κλασικό δοτικό άνθρωπο. Εγώ τους τα δίνω όλα, αλλά οι άλλοι τίποτα. Όταν ακούω αυτό το αλλά, ξέρω θα ακολουθήσουν αυτοί οι άλλοι. Θα μπορούσε να είναι και νέος κανόνας σύνταξης νεοελληνικής γλώσσας. Αυτοί που ποτέ δεν σε αναγνωρίζουν, αυτοί που δεν σε αγαπάνε, αυτοί που σε απαξιώνουν, αυτοί που σου κλέβουν τον όνειρό σου, αυτοί που μόνιμα σε αδικούν, αυτοί που σε ζορίζουν, αυτοί που σε στεναχωρούν, αυτοί που σε ταλαιπωρούν, αυτοί που σου κάνουν τη ζωή πατίνη. Με δύο λόγια, εγώ ο καλός και οι άλλοι η ιστορία σχεδόν όλων μας. Έχω ένα αγαπημένο ξάδερφο, Μεγαλάκο με λέει χαϊδευτικά. Να σου πω κάτι Μεγαλάκο, για να τελειώνω μια και καλή με αυτό το παραμύθι. Η άλλη είσαι εσύ. Καλημέρα. Καλημέρα, και δεν το βλέπω. Πήρα χθες αυτά τα 2 cheesecake. Το ένα έχει 9 κερασάκια και το άλλο 10. Α, χίλια συγγνώμη για την αναστάτωση. Λυπάμαι πολύ. Θα σας δώσω 2 καινούργια. Και θα έχουν 10 κερασάκια. Θα έκανα τσακωθείτε. Αλλά θα έπρεπε όμως, γιατί εγώ είμαι πελάτης και πληρώνω. Το πελάτης έχει πάντα δίκιο. Απόδειξη έχετε? Όχι, δεν έχω απόδειξη. Και εγώ που ξέρω ότι το πήραν από εμάς. Από το σέβεται το κουτί. Αυτό δεν έχει σημασία. Απόδειξη. Δεν το πιστεύω. Θα πω να γράψω τη χειρότερη κριτική για σας. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται να το κάνετε. Αυτό θα σας τα αλλάξω αυτή τη στιγμή, εντάξει. Ωραία. Ωραία. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Σε ευχαριστώ, είμαι πολύ καλύτερα τώρα. Το βιντεάκι από τη μία είναι αστείο, αλλά από την άλλη και πάρα πολύ σοβαρό. Γιατί είναι τόσο λεπτή η γραμμή ανάμεσα στη ζωή που δεν θέλω να ζω και στη ζωή που θέλω να ζω. Σε αυτή τη ζωή που είμαι εθισμένος, ο Τόνι Ρόμπινς λέει ότι στο τέλος της ημέρας έχουμε όλοι μας ένα συναισθηματικό σπίτι. Για κάποιους είναι ο θυμός, για κάποιους είναι η προσβολή. Κάποιοι άνθρωποι οπουδήποτε και να πάνε, είναι αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Μπορεί να τους πεις τα καλύτερα. Έχουν μια υποψία ότι κάτι είπες, οπότε θα προσβληθούν. Για τη μητέρα μου το συναισθηματικό της σπίτι είναι η ευγνωμοσύνη. Όπου και να την πας, θα σου πει πέρασα καταπληκτικά. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να δω που είναι το συναισθηματικό μου σπίτι και αν δεν μου αρέσει, να αλλάξω. Είναι τόσο λεπτή γραμμή ανάμεσα σε αυτό το οποίο δεν θέλω και σε αυτό το οποίο θέλω. Και αυτό το οποίο λείπει είναι η μαγική λέξη μελέτη. Και επειδή σήμερα θα σας αναγγείλω ένα βιβλίο το οποίο θα βγάλουμε το Μάιο του 26, το οποίο θα λέγεται Λεξικό, 70 λέξεις, 70 ιστορίες, και θέλω να σας διαβάσω από το βιβλίο αυτό ότι έχω γράψει για τη λέξη μελέτη. Γιατί λείπει η λέξη μελέτη και θα καταλάβετε τι εννοώ. Μια ζωή χωρίς μελέτη δεν έχει νόημα. Πλάτωνας Απολογία Σοκράτους. Μελέτη, το προσεκτικό διάβασμα με σκοπό την εκμάθηση. Η συστηματική πνευματική ενασχόληση με συγκεκριμένο γνωστικό αντικείμενο. Μελετητής αυτός που ερευνά κάτι με μέθοδο. Μελετώ, ίσον νοούμε, σκέπτομαι. Μελετηρός αυτός που αγαπάει τη μελέτη.
Σύμφωνα με τους Πυθαγορείους, η μελέτη είναι μία από τις τρεις ικανότητες της ψυχής. Δια της μελέτης μαθαίνει, δια της επιδίωξης εφαρμόζει και δια της αγάπης συνδέεται. Το πρόβλημα είναι ότι οι άνθρωποι σήμερα δεν σκέφτονται, έλεγε ο Earl Nightingale 60 χρόνια πριν στις ραδιοφωνικές του εκπομπές. Πράττουν υπνοτισμένοι, χωρίς να σκέφτονται, χωρίς να αναλογίζονται, χωρίς να συλλογίζονται, χωρίς να μελετούν. Ανάμεσα στο γεγονός και την απάντηση στο γεγονός υπάρχει ένα κενό. Μες στο κενό αυτό έχεις να επιλέξεις πώς θα απαντήσεις. Μες στο κενό αυτό βρίσκονται όλες οι επιλογές σου. Βρίσκεται η ελευθερία σου, η συνειδητότητά σου και η ευθυκρισία σου. Όμως μέσα στο κενό αυτό δεν επιλέγεις μόνο τις επιλογές σου, επιλέγεις την ταυτότητά σου και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Μέσα στο κενό αυτό καλείσαι να μελετήσεις τι θες να κάνεις και ακόμα σημαντικότερο ποιος θες να είσαι. Είναι Σεπτέμβριος του 24, η μέρα που η Μαρινέλα πέφτει στο Ηρώδειο έχοντας υποστεί εγκεφαλικό επεισόδιο. Μέσα σε λίγη ώρα κυκλοφορεί στα social το σχετικό βίντεο με τη μεγάλη ερμηνεύτρια να σωριάζεται. Η ερώτηση είναι γιατί να το δω. Έχει κάτι να μου προσφέρει. Ο James Clear λέει ότι με κάθε μου δράση, με κάθε πράξη μου, ψηφίζω ποιος θέλω να είναι. Προσέξτε τη δύναμη κάποιων λέξεων. Ψηφίζεις ποιος θες να είσαι. Αλήθεια, ποιος θέλω να είμαι. Αυτός πρωταγωνιστής στη ζωή του ή αυτός που μονίμως βρίσκεται πίσω από μια κλειδαρότρυπα. Λείπει σκέψη. Σκέφτομαι σημαίνει ότι το μυαλό μου δουλεύει. Μελετώ σημαίνει ότι χρησιμοποιώ το μυαλό μου για να κατανοήσω αυτό που συμβαίνει προκειμένου να πράξω καλύτερα. Η μελέτη λείπει. Η πλειοψηφία των ανθρώπων ζει άσκεφτα, αμελέτητα, άψαχτα. Δεν ξέρουν ποιοι είναι, δεν ξέρουν τι θέλουν να κάνουν, δεν ξέρουν πού θέλουν να πάνε, κινούνται σαν περιπλανόμενες γενικότητες, παταλώντας χρόνο και ενέργεια, τρέμοντας πριν μην πεθάνουν και παραλείπουν να ζήσουν. Παλιότερα ένιωθα μεγάλο βάρος όταν έπαιρνα απόρριψη από τις κόρες μου. Όταν ακόμη και εντός πλαισίου έλεγαν και κυρίως έπραταν τα ξεκάθαρα όχι τους. Το έπαιρνα προσωπικά. Με τον χρόνο όμως συνειδητοποίησα ότι είναι η ίδια ικανότητα να οριοθετηθούν και να προφυλαχθούν όταν θα έρθει η ώρα από ανθρώπους, βία, ουσίες και άλλα δεινά που προπονούν κάθε φορά που λένε όχι και σε μένα. Οπότε πλέον είμαι προσεκτικός, αλλά και εντός πλαισίου επιτρεπτικός στο να πούνε τα όχι τους. Με τον χρόνο επιτεύχθη αυτό. Όχι. Ο χρόνος βοήθησε. Όμως επιτεύχθη με τη μελέτη, όπου μελέτη βλέπει ψυχοθεραπεία, αυτοέρευνα κτλ. Κανείς δεν έχει πρόθεση να κάνει χοντρά λάθη. Πίσω από αυτά, στη συντριπτική πλειοψηφία δεν κρύβεται η πρόθεση, κρύβεται η άγνοια. Και η άγνοια ακολουθεί την έλλειψη μελέτης, η οποία με μαθηματική ακρίβεια οδηγεί την αβελτηρία. Αβελτηρία είναι άλλη μια μαγική ελληνική γλώσσα που είναι άρνηση να βελτιωθώ. Την έχω και αυτή σε 70 λέξεις. Το σκοτάδι δεν είναι το αντίθετο του φωτός, αλλά η έλλειψή του. Η άγνοια είναι το σκοτάδι και διαλύεται μόνο όταν μελετήσεις. Ο Ηρακλής, στο Σταυροδρόμι, είχε να επιλέξει ανάμεσα σε δύο δρόμους. Ανάμεσα στην κακία και την αρετή. Ο ένας εύκολος και ο άλλος δύσκολος. Πρόσφατα ολοκλήρωσα το βιβλίο του Αθανάσιου Αλεξανδρίτη Πάμε σχολείο. Διαβάζω σελίδα 50. Από τη δυσφορία ανοίγονται δύο δρόμοι. Ο σύντομος της απόρριψης αυτού που μας ενοχλεί και ο μακρύς της μελέτης του γιατί δυσφορούμε. Επιτρέψτε μου να διαβάσω ξανά το τελευταίο. Από τη δυσφορία ανοίγονται δύο δρόμοι. Ο σύντομος της απόρριψης αυτού που μας ενοχλεί και ο μακρύς της μελέτης του γιατί δυσφορούμε. Μήπως τελικά ο Ηρακλής δεν κλήθηκε να επιλέξει ανάμεσα στην αρετή και την κακία, αλλά ανάμεσα στη μελέτη και στην άγνοια. Θυμώνω πολύ όταν εμείς οι ίδιοι χαρακτηρίζουμε τους Έλληνες κάφρους. Δεν είμαστε κάφροι. Άψαχτοι και αμελέτητοι είμαστε. Δεν έχουμε κάτι να μελετήσουμε. Ακόμη. Και είναι πολύ σημαντικό να επιλέξω ποιος είμαι εγώ και τελικά αν οι άλλοι είναι κάτι το οποίο θέλω στη ζωή μου ή κάτι που δεν θέλω. Αυτή είναι μια κλασική φωτογραφία. Το Μανόλο το παιδί δεξιά το ξέρετε. Είναι ο αργυρός παγκόσμιος πρωταθλητής στο επικοντό. Ο αριστερός είναι ο ανταγωνιστής του, ο Σουηδός, ο οποίος έχει το παγκόσμιο ρεκόρ. Προσέξτε τη χαρά του δικού μας. Πιο πολύ χαίρεται ο δικός μας παρά ο άλλος. Και έχεις να επιλέξεις αν οι άλλοι στη ζωή σου είναι πρόσθεση ή είναι αφαίρεση. Μαθηματικά και εδώ. Βλέπω τον Γιάννη που κάνει καταπληκτικά βιντεάκια στο TikTok και τον παρακολουθώ και είναι παράδειγμα για μένα. Χαίρομαι τη χαρά του. Άρα εγώ με 1, ο Γιάννης είναι 1, όταν το βλέπω νιώθω 3. Θα μπορούσα όμως δυστυχώς και ο πολύς ο κόσμος που δεν έχει μελετήσει, εγώ με 4, ο Γιάννης είναι 3,
ή μάλλον εγώ με 3, ο Γιάννης είναι 4, άρα ουσιαστικά γράφω 4 μείον 3 ίσον 1. Άρα είναι πολύ σημαντικό να δω αν η πράξη της ζωής μου είναι η πρόσθεση ή αν η αφαίρεση. Και αυτοί οι άνθρωποι εδώ πέρα είναι άλλο ο συναγωνισμός, που άλλο σε κάνει να γίνεις καλύτερος, και άλλο η εχθρότητα. Άρα είναι τόσο σημαντικό να κάτσω να μελετήσω, και η διαφορά ανάμεσα σε αυτό το οποίο έχω και σε αυτό το οποίο θέλω να έχω, η γέφυρα είναι η μελέτη. Να κάτσω να δουλέψω με τον εαυτό μου, και στο τέλος σας έχω και ένα δώρο έκπληξη, σε 1-2 το είπα. Επόμενο βιβλίο που θέλω να διαβάσω μια ιστορία είναι το Ναι. Το Ναι βγήκε το 2022. Είναι ένα βιβλίο το οποίο θέλει μελέτη, δεν είναι εύκολο όπως το δώρο. Το δώρο είναι ιστοριούλες που διαβάζουμε. Το Ναι είναι ουσιαστικά μια μικρή εγκυκλοπαίδεια με 20 διαφορετικά θέματα για όσους το έχετε διαβάσει, το οποίο έχει από πίσω και μια βιβλιογραφία 100 βιβλίων που χρησιμοποίησα για να γράψω το βιβλίο αυτό. Η φωτογραφία είναι από έναν άνθρωπο που αγαπάμε πάρα πολύ, οι περισσότεροι από εμάς. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ο κλασικός συν. Πηγαίνω κάθε χρόνο και τη βλέπω, της πηγαίνω τα βιβλία μου, κάνει πολλές φορές αναρτήσεις, τα διαβάζει, και την επόμενη μέρα από τη φωτογραφία της στέλνω ένα μήνυμα. Λέω: Άννα, μπορώ να το ανεβάσω? Μου λέει: Κάνω ό,τι θέλεις. Μην με ξαναρωτήσεις, μου λέει. Χορτάτη και ακομπλεξάριστη. Πολύ σημαντικό. Και όπως λέει ο δικός μου ο μέντορας ο Σάρμα, nothing fails like success. Το να πας ψηλά είναι δύσκολο, το πιο δύσκολο να παραμείνεις ψηλά. Πάμε να δούμε λοιπόν από το βιβλίο αυτό, μάλλον εγώ ήμουν στοικός σε κάποια προηγούμενη ζωή, οπότε θέλω να μιλήσω σύντομα για το σύντομο της ζωής, και είναι πολύ πολύ σημαντικό. Έλεγε ο Τζόμπς ότι αν ζεις κάθε μέρα σαν να είναι η τελευταία σου, κάποια μέρα θα πέσει μέσα. Αν αγαπάς σαν να είναι τελευταία σου μέρα κάθε μέρα, κάποια μέρα θα πέσει μέσα. Και άλλο ένα πολύ μαγικό βιβλίο που το συστήνω ανεπιφύλακτα, το έχουν σίγουρα τα παιδιά, είναι ο Μικρός Δράκος και το Μεγάλο Πάντα. Είναι για παιδιά από 5 έως 105 ετών. Κάποια στιγμή μαραίνεται το λουλουδάκι του δράκου και λέει: Το λουλούδι μου, είπε λυπημένος ο Μικρός Δράκος. Όλα κάποτε πρέπει να τελειώνουν, μικρέ μου. Αυτό είναι που τα κάνει αφάνταστα πολύτιμα. Όλα κάποτε πρέπει να τελειώνουν. Αλλά αυτό είναι που τα κάνει αφάνταστα πολύτιμα. Πάμε να το δούμε. Γιατί η ζωή τελικά είναι πολύ πιο σύντομη από όσο νομίζουμε, και αν το συνειδητοποιήσουμε, θα μας βγάλει σε άλλες δράσεις και σε άλλο προσανατολισμό η ζωή μας. Αν πάρετε το camera roll από το κινητό σας τηλέφωνο και μικρύνετε τις φωτογραφίες, θα χωρέσουν εβδομάδες, μήνες, χρόνια στην οθόνη. Αν το μικρύνετε και άλλο, θα χωρέσει μια ολόκληρη ζωή. Αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, τα πιξελάκια, είναι μια ολόκληρη ζωή. Σε μια οθόνη κινητού. Αυτό είναι. Δεν έχει άλλο. Αυτό είναι. And then you die, που λένε στο χωριό μου. Και όλο αυτό που κάποια στιγμή θα κάνω και σκέφτομαι, και όταν μεγαλώσουν και όλα αυτά τα πλάνα, κάποια στιγμή κάνεις έτσι, και αυτό είναι. Δεν έχει άλλο. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβω ότι αυτό είναι, γιατί αν το συνειδητοποιήσω, αυτό ή θα με βάλει να ψυχοπλακωθώ, ή θα πω: Κάτσε ρε φίλε, δεν έχω να αναβάλω ούτε την αγάπη, ούτε τη συγχώρεση, ούτε τη δράση, ούτε τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Και είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι ποτέ δεν ξέρουμε πότε θα είναι η τελευταία στροφή. Ήμουνα πριν από χρόνια πάλι Κύπρο, ανεβαίναμε μια εταιρεία με το πούλμαν τους στο Τρόδος για να κάνουν μια ομιλία στο προσωπικό τους, τους διευθυντές τέλος πάντων, και στο αντίθετο ρεύμα είχε μόλις ανατραπεί ένα φορτηγό. Το φορτηγό που βλέπετε αυτό εδώ πέρα, ανεβαίναμε, και ξαφνικά ο οδηγός του πούλμαν μας τον ακούω και κάνει κάποια στιγμή ένα. Και είχε ανατραπεί πριν από δευτερόλεπτα, αν όχι λεπτά, βγαίναν ακόμα καπνοί και τρέχαν τα μπουκάλια τα νερό στον δρόμο. Ήρθε η πυροσβεστική, μετά από λεπτά. Δυστυχώς ο άνθρωπος είχε σκοτωθεί επί τόπου, περίμεναν το πρώτο της παιδί. Δεν ξέρεις ποτέ πότε θα είναι η τελευταία στροφή. Και είναι πολύ σημαντικό να δώσω την αγάπη, να δώσω την επικοινωνία, να δώσω την αγκαλιά και να μην αναβάλω για κάποια στιγμή ή οτιδήποτε άλλο. Έκανα μια ανάρτηση με αφορμή το περιστατικό αυτό, και επειδή το προφίλ μου είναι δημόσιο, με βρήκε η γυναίκα του, αυτή που θα γεννούσε το μωράκι του, και μου έστειλε αυτό το μήνυμα. Σε ευχαριστώ πολύ για τα όμορφα λόγια που έγραψε για το σύζυγό μου για το ατύχημα. Σάββατο 2 και 4 το μεσημέρι. Αν ήμασταν πιο μπροστά εμείς με το λεωφορείο, μπορεί να ήταν η σύντροφός μου ή τα παιδιά μου που θα έλεγαν να ευχαριστώ σε κάποιον
που θα έχει κάνει μια ανάρτηση για μένα. Και είναι τόσο σημαντικό να καταλάβω και να εμπεδώσω πόσο σύντομη είναι η ζωή. Αυτό είναι μια πλήρη ζωή σε μήνες. Είναι μια ζωή 90 ετών σε μήνες. Κάθε κυκλάκι είναι ένας μήνας. Αυτό που βλέπετε είναι περίπου 1000 κυκλάκια. Αυτό είναι μια πλήρης ζωή. Εγώ είμαι 57, θεωρητικά είμαι κάπου εδώ πέρα. Κάπου εδώ. Το μαγικό είναι ότι ξέρεις πόσο έχει μεσολαβήσει. Δεν ξέρεις ακόμα πόσο υπάρχει. Και είναι και δύσκολο, αλλά είναι και μαγικό. Υπάρχει ένα μαγικό βιβλίο, μπορεί να το έχουν τα παιδιά εδώ πέρα, γιατί έχουν και ξενόγλωσσα βιβλία πολλά. Το The Top 5 Regrets of the Dying. Το έγραψε μια Αυστραλέζα νοσοκόμα, φίλη μου είναι αισθησιολόγος, το έχει διαβάσει, το ξέρει, η οποία ήταν κοντά σε ετοιμοθάνατους ασθενείς. Και έγραψε ένα βιβλίο για τα πράγματα που θα μετανιώσουμε λίγο πριν φύγουμε. Τα 3 πιο σημαντικά είναι τα συναισθήματα που δεν εκφράσαμε, οι άνθρωποι μας που δεν χορτάσαμε και τα όνειρά μας που δεν κυνηγήσαμε. Τα συναισθήματα που δεν εκφράσαμε, οι άνθρωποι που δεν χορτάσαμε, τα όνειρα που δεν κυνηγήσαμε. Κανένας δεν είπε θα ήθελα να είχα δει παραπάνω δελτία ειδήσεων. Ούτε ένας. Κανένας δεν είπε θα ήθελα να είχα δει παραπάνω TikTok. Ούτε ένας. Και είναι πολύ σημαντικό να το ζήσω και όχι να το ποστάρω. Είμαστε για να το ζήσουμε και όχι να το ποστάρουμε. Και ξέρετε, το αντίθετο του πεθαίνω δεν είναι το ζω. Το αντίθετο του πεθαίνω είναι το γεννιέμαι. Το αντίθετο του ζω είναι το δεν ζω. Το αντίθετο του πεθαίνω είναι το γεννιέμαι. Το αντίθετο του ζω είναι δεν ζω. Είμαι κάποια μέρα όταν και. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Κάποια στιγμή ήταν ο Τσαρούχης και ήταν στα τελευταία του ο ζωγράφος μας, ο οποίος ήταν μεγάλος σε ηλικία και καταπονημένη η υγεία του. Και ήταν κάποια στιγμή στο σπίτι στο Κολονάκι, ήταν μεγάλος 90 χρόνων πόσο ήταν, αλλά με πολύ εύθραυστη υγεία. Και πάει να βγει έξω και του λέει ο φροντιστής, του λέει: Κύριε Τσαρούχη, τι πάτε να κάνετε εκεί πέρα, θα πεθάνετε. Και του λέει ο Τσαρούχης: Δηλαδή για να μην πεθάνω δεν θα ζήσω. Δηλαδή για να μην πεθάνω δεν θα ζήσω. Είναι αφάνταστα σύντομη η ζωή για να μην κοιτάω τον άνθρωπό μου στα μάτια και να μην κάνω βαθιές συζητήσεις και να μην έχω πει στα παιδιά μου ότι τα αγαπάω ούτως ή άλλως, είτε παίρνουν καλούς βαθμούς είτε κακούς βαθμούς, ή να έχω σταματήσει και να μην συγχωρώ επιτέλους τον εαυτό μου για αυτό το οποίο έκανε τότε. Και είναι αφάνταστα σύντομη ζωή για να αναβάλω επαόριστο το όνειρο της ζωής μου. Κάντο. Ξεκίνα. Όχι αύριο, σήμερα. Αν κάποια στιγμή υπάρχει ένα δυνατό ζεστό συναίσθημα, θα κάτσω μετά με κάποιους από εσάς να δώσω if I may κάποια guidelines. Είναι τώρα που λες θα το κάνω, θα ξεκινήσω σήμερα, όχι αύριο. Γιατί το αύριο θα γίνει μεθαύριο και θα γίνει μετά κάποια μέρα. Είναι πολύ σύντομη η ζωή για να μην τη ζω. Επόμενο βιβλίο, 8 μέρες μέσα, ούτε αυτό ήταν γραφτό να εκδοθεί, γιατί δεν ήταν γραφτό και να μπω μέσα κιόλας, αλλά τέλος πάντων μπήκα. Ασπρόσεχα, γιατί την ευθύνη την έχω εγώ, έπρεπε να είχα τακτοποιήσει μια εκκρεμότητα της εταιρείας που είχε πτωχεύσει πριν από καιρό, μου το είχε πει ο δικηγόρος μου. Άργησα, έγινε αυτό που έγινε, ένα πολύ μεγάλο μάθημα, το οποίο όταν είσαι μέσα, και το μέσα είναι το λιγότερο, το χειρότερο είναι ο διασυρμός. Το να γράφουν πράγματα για σένα χωρίς να ξέρουν, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Εγώ πέρασα πάρα πολύ καλά λοιπόν μέσα και μάλιστα τη μέρα που είχε έρθει να με πάρει ο δικηγόρος μου, γιατί ήταν διαδικαστικό το δικό μου, είχαμε οργανώσει μια ωραία κοινότητα με τους κρατούμενους, ήμουνα στην πτέρυγα με τα καλά περιστατικά σχετικά, να μην το παίζω έξυπνο. Οπότε κάναμε κάθε μέρα μια ομιλία ένας διαφορετικός άνθρωπος. Μοιραζόταν πράγματα ο ένας με τον άλλον. Και τη μέρα που ήρθε ο δικηγόρος να μου πει ότι βγαίνουμε τώρα το μεσημέρι σε μία ώρα, του λέω δεν μπορώ. Μου λέει τι εννοείς. Του λέω έχω να κάνω μια ομιλία, μπορώ να βγω αύριο. Μου λέει θα σε σκοτώσω. Μου λέει θα σε σκοτώσω. Μέσα από το βιβλίο αυτό θέλω να διαβάσω μια ιστορία η οποία είναι αλλάζει ο άνθρωπος. Η ιστορία δεν είναι αλλάζει ο άνθρωπος. Είναι σαν το βιβλίο του Καραγιάννη, αλλάζει ο άνθρωπος. Μπήκε στο κρατήριο την Παρασκευή από αυτούς που δεν θες πολλά ούτε καν λίγα. Φωνακλάς, βαρύς, μονοκόμματος, το πολύ αδύνατο σκαρί του μαρτυρούσε καταχρήσεις και συνήθειες. Ο στράτος πήγε 3 κελιά παραπέρα, ευτυχώς, και ήταν μόνιμα έτοιμος για καυγά.
Αστυνόμος, φώναζε με αγένεια κάθε φορά που χρειαζόταν κάτι. Οξύθυμος, ευέξαπτος, μόνιμα ευερέθιστος. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, δεν είχε μαζί του και την αγωγή του που θα τον ηρεμούσε. Τα φάρμακα θα ερχόταν την επόμενη μέρα. Ξέρω πια ότι ο καθένας μας έχει μέσα το καλό και πρέπει απλώς να το βρει, να τον βοηθήσει να το βρει. Είχα μαζί μου τη δική μου αγωγή, την Ιγνάσια, το ομοιοπαθητικό ηρεμιστικό που μου είχε γράψει ο δικός μου γιατρός. Στο κρατήριο κρατάνε τα φάρμακά σου και σου δίνουν ένα κάθε μέρα ανάλογα με τη συνταγή. Στέφανος τολμώ, έχοντας χτυπήσει την πόρτα του κελιού του. Ποτέ δεν μπαίνεις μέσα αν δεν έχεις ρωτήσει. Πέρασε, μου κάνει ανόρεκτα, δεν συστήθηκε. Του δείχνω το χάπι. Είναι φυτικό και ηρεμεί. Το περνώ κάθε μέρα, αλλά νομίζω ότι απόψε αυτό είναι δικό σου. Η πρώτη φορά που με κοιτάζει στα μάτια, θα μου δώσει το δικό σου χάπι γιατί? Γιατί εδώ μέσα έχω μάθει να μοιράζομαι. Χαμογελάει. Στράτος μου κάνει και μου δίνει το χέρι του. Σε ευχαριστώ. Το πήρε. Το συμβάν το είπα στα αγόρια όταν επέστρεψα στο κελί. Καλά έκανες, μου είπε ο Γρηγόρης. Ξημέρωσε η επόμενη μέρα. Στο κρατήριο περνάει πολύ αργά ο χρόνος. Κάθε πρωί έκανα μέσα μου. Ύστερα από ώρα ανοίγει η πόρτα του στράτου, βγαίνει ανόρεκτος. Με κοιτάζει, υποψία χαμόγελο. Ρε, σαν να έκανε δουλειά αυτό. Χαίρομαι. Χαμογελάω. Επόμενες μέρες ήρθε και η αγωγή του στράτου, παρέμεινε όμως οξύθυμος. Κάποια μέρα κόντεψε να πιαστεί στα χέρια με κάποιο καινούριο, κάποιο φλόρο. Ο στράτος τον τρελαίνεται. Να σου πω κάτι, στρατή, έτσι τον φώναζα. Έλα μέσα, Στέφανε. Αυτό είναι ένδειξη εμπιστοσύνης, πλέον είσαι φίλος. Τρελαίνεσαι, στράτο. Αυτό είναι το θέμα σου. Το συναισθηματικό του σπίτι ήταν ο θυμός. Ό,τι και να γινόταν, τα έπαιρνε στο κρανίο. Το μυστικό είναι όταν πιάνει τον εαυτό σου να τρελαίνεται, να μην βιάσει να αντιδράσεις. Μέτρα μέσα σου μέχρι το 10, αν μπορείς, σε αργό τέμπο. Σε πάω στίγμα ότι στο 10 θα σου έχει φύγει ο μισός θυμός και βάλε. Σκύβει και κοιτάζει κάτω. Το ξέρω, ρε Στέφανε, αυτό είναι το θέμα της ζωής μου. Ναι, αλλά όσο δεν το αντιμετωπίζεις, ο Θεός θα σου φέρνει όλα αυτά και όλους αυτούς που θα σε δοκιμάζουν. Μέχρι να το αντιμετωπίσεις. Σαν να παίζεις τένις και η κακή σου πλευρά να είναι η αριστερή. Εκεί θα σου έρχονται όλες οι μπάλες. Μέχρι να μάθεις να τις πιάνεις. Το πιασες? Το πιάσα. Θα το προσπαθήσεις, φίλε? Στο υπόσχομαι. Συχνά ο πατέρας του στράτου ερχόταν στο επισκεπτήριο. Επίσης, συχνά μιλούσε με τη μάνα του και τον αδερφό του στο τηλέφωνο. Όταν ο στράτος μιλούσε, δεν ήθελες με τίποτα να είσαι κοντά. Δεν υπήρχε περίπτωση να μπορέσει να ακούσει τίποτα από τις φωνές του. Τις επόμενες μέρες έβλεπα τον Γρηγόρη και τον Μπεν να μπαίνουν στο κελί του στράτου και να κάνουν συζητήσεις μαζί του. Κάθε μέρα που τον έβλεπα, λες και μαλάκωναν λίγο τα χαρακτηριστικά του. Λες και γλύκαινε. Στην πορεία άρχισε και να χαμογελάει και ο Βαγάσας είχε το πιο γλυκό χαμόγελο. Μια μέρα ήμουνα στο χώρο του επισκεπτηρίου, ένας αστυνομικός μου είχε εμπιστευτεί για λίγο το στυλό για να γράψει μηματάριό μου. Παρατήρησα ότι από πίσω ήταν ο στράτος στο τηλέφωνο. Όχ. Αυτή τη φορά όμως η φωνή ήταν μαλακή και τρυφερή, σιγανή και ανθρώπινη. Το ξέρω, ρε μπαμπά, σας έχω με τα νεύρα μου. Πες και στη μαμά, σε παρακαλώ, συγγνώμη. Γύρισα μία για να σιγουρευτώ ότι ήταν όντως ο στράτος. Ήταν όντως. Είχα βουρκώσει. Γύρισα στο κελί και είπα καπάκι την ιστορία στα παιδιά. Ο Μπεν χαμογέλασε με ικανοποίηση. Το ξέρω. Είχε κάνει τη σχετική συζήτηση με το στράτο για τους γονείς του την προηγούμενη μέρα. Τις επόμενες μέρες ακούσαμε και άλλα από το κελί του στράτου. Ευχαριστούμε, αστυνόμε, στο ξεκλείδωμα του κελιού. Ρε, ο στράτος είναι αυτός, καλά ακούω. Αργά-αργά, ο στράτος γινόταν αυτό πραγματικά ήταν. Πιο ανθρώπινος, πιο γλυκός, πιο ευγενικός. Η πιο δύσκολη μέρα για μένα ήταν η μέρα του αποχωρισμού, η μέρα που βγήκα έξω. Τους χαιρέτησα όλους, ο στράτος έλειπε. Δεν μπορούσα να φύγω χωρίς να το χαιρετήσω. Πού είναι ο στράτος? Κάνει ντους. Ο στράτος κάθε μέρα έκανε 2 φορές ντους. Πάω μέσα, το ντους είχε ένα μικρό παραθυράκι, πιο μικρό και από το κελιού. Ο φίλος μου ήταν μέσα σε σαπουνάδες. Στρατή μου, ήρθα να σε χαιρετήσω. Θα μου λείψει, Στεφανάκο, πολύ. Και εμένα, αδερφέ. Σε ευχαριστώ, να ξέρεις. Δεν ξεχάσω ποτέ το στιγμιότυπο με το στράτο και τις σαπουνάδες, εκείνος να χαμογελάει και εγώ να κλαίω. Πρόσφατα τελείωσα το βιβλίο της Άντριας Ζαφυράκου. Δίδαξε, μπορείς? Η Άντρια ανακηρύχθηκε η καλύτερη εκπαιδευτικός στον κόσμο για το 2018. Σε κάποιο σημείο γράφει: αν υπάρχει ένα μάθημα που παίρνω ξανά και ξανά στο σχολείο, είναι το γεγονός ότι το μόνο που έχουμε όλοι μας ανάγκη είναι να πιστέψει κάποιος πραγματικά σε εμάς. Ξαναδιαβάζω. Αν υπάρχει ένα μάθημα που παίρνω ξανά και ξανά, όχι μόνο σχολείο, προσθέτω εγώ, είναι το γεγονός ότι το μόνο που έχουμε όλοι μας ανάγκη είναι να πιστέψει κάποιος πραγματικά σε εμάς. Πάμε να το δούμε. Ξαναδιάβαζα πρόσφατα του Μενέλα Λουντέμι
Το ένα παιδί μετράει τα άστρα. Πλέον σαν γονιός μαζί με την κόρη μου. Και λέει ο Λουντέμις κάποια στιγμή δεν αλλάζει τόσο εύκολα ο άνθρωπος σε κάποιο σημείο. Δεν λέει δεν αλλάζει ο άνθρωπος για να μάθουμε να διαβάζουμε, να καταλαβαίνουμε αυτό που διαβάζουμε, όχι κάτι άλλο. Όχι την πεποίθηση που έχουμε. Δεν είπε ότι δεν αλλάζει ο άνθρωπος. Ούτε είπε αλλάζει δύσκολα ο άνθρωπος. Ούτε δεν αλλάζει εύκολα. Είπε δεν αλλάζει τόσο εύκολα όσο νομίζω κάτι που κάνω 50 χρόνια δεν θα αλλάξει 8 μέρες. Το παιδί αυτό δεν το ξαναείδα και εύχομαι να έχει πάρει ένα σωστό ή σωστότερο δρόμο. Πάμε να το δούμε λίγο ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να μπορώ να αλλάξω κάτι μέσα μου. Είναι από μια έρευνα της Focus Vary, της φίλης μου της Κούρτογλου, η οποία κάναν την ερώτηση πόσο πολύ ή όχι ασχολείστε με την προσωπική σας ανάπτυξη μέσα από δράσεις πρακτικές που μαθαίνετε. Αυτή το κόκκινο δεν έχω ασχοληθεί ποτέ. Αυτή εδώ πέρα το 18 του αριστερά κάτω εμπνέομαι, αλλά δεν τα έχω κάνει πράξη. Και πάμε τώρα στη σημαντικά 2. Τούτοι εδώ λένε ότι τα κάνω όποτε έχω χρόνο. Και τούτοι εδώ επάνω λένε δουλεύω καθημερινά με τον εαυτό μου. Coaching, ψυχοθεραπεία, διάβασμα, καθημερινά. Αυτά τα δύο segments ρωτήθηκαν πώς έχεις βελτιώσει τη ζωή σου. Τούτοι είπαν την έχω βελτιώσει από πολύ αρκετά το 30%, τούτοι το 73%. Τι δεν καταλαβαίνουμε. Είναι ένα χωράφι, άμα το σκάβεις μια φορά την εβδομάδα, θα φέρει κάποια αποτελέσματα. Αν το σκάβεις κάθε μέρα, θα φέρει πολλά αποτελέσματα. Είναι τόσο απλό. Και τα απλά είναι τα πιο δύσκολα να ξέρετε. Στην Κρήτη έχει ένα μαγικό διαχωρισμό ανάμεσα στο γνωρίζω και στο κατέχω. Σήμερα είμαστε 100 άνθρωποι εδώ πέρα, δεν θα ακούσετε τίποτα καινούριο. Τα γνωρίζουμε. Όμως ετούτοι εδώ τα κατέχουνε. Και αυτό είναι από ένα βιβλίο του 1929, γραμμένο πριν από 100 χρόνια, Θανάσης Αθανασούλης, το ψυχοεκπαιδευτικό σύστημα, και έλεγε ο Αθανασούλης, γνωρίζεις το σύστημα, το 1929. Γνωρίζεις το σύστημα τούτο μόνο μέχρι το σημείο που θα το εφαρμόσεις, που θα το πραγματοποιήσεις, θα το ζήσεις. Ο Αθανασούλης, 100 χρόνια πριν, έλεγε ότι δικαιούσε να λες ότι γνωρίζεις κάτι όταν το κάνεις. Όταν δεν το κάνεις, δεν το γνωρίζεις. Και είναι πολύ λεπτή η γραμμή ανάμεσα στο να νομίζω το γνωρίζω και τελικά να μην το κάνω πράξη. Γιατί εγώ όταν μπήκα μέσα, και σπάνια μιλάω για μένα, διαπίστωσα ότι αυτά τα οποία λέω τα γνωρίζω, τα κατέχω. Γιατί αν δεν τα κατήχα, δεν θα μπορούσα να τα βγάλει καθαρή. Άρα δοκιμάζεσαι στις δύσκολες στιγμές, και οι δυσκολότερες είναι τα θέματα υγείας, για να δεις αν τα κατέχεις ή όχι. Και δεύτερη επίσης προϋπόθεση είναι να μπορώ να είμαι εντάξει με τον εαυτό μου, να είμαι φίλος μου. Αυτό είναι από έναν αγώνα της εθνικής ομάδας στο μπάσκετ, στο Ευρωμπάσκετ. Είναι εθνική ομάδα Ελλάδας-Ισπανίας πριν από κάποιους μήνες. Η Ελλάδα είναι μπροστά 5 πόντους. Οι Ισπανοί έχουν την μπάλα και έχουν 5 δευτερόλεπτα. Και ο Ισπανός ετοιμάζεται να κάνει τρίποντο. Και ο Σλούκας θα έπρεπε να τον αφήσει να το κάνει, γιατί ακόμα και να το έβαζε θα κερδίζαμε το παιχνίδι. Τουναντίον πάει να τον κόψει, κάνει φάουλ. Ο Ισπανός παίρνει 3 βολές, τελικά παίρνουμε το παιχνίδι. Αλλά θέλω να δείτε την συμπόνια, την ενσυναίσθηση, την κατανόηση και την αγάπη με την οποία ο coach ο Σπανούλης εξηγεί στον παίκτη του ότι έκανε λάθος. Αν καταφέρω εγώ να είμαι ο Σλούκας και ο Σπανούλης στη ζωή μου και να δουλεύω καθημερινά, θα έχω τη ζωή που θέλω. Συνήθως παίζω ξύλο με τον εαυτό μου για όλα αυτά τα πράγματα τα οποία θα έπρεπε να κάνει και δεν έκανε. Και είναι πολύ σημαντικό να αποδεχτώ τον εαυτό μου όπως θα μπορούσε να είναι και όχι να τον μαλώνω για όλα αυτά που δεν είχε κάνει. Το παιδί αυτό, ο Στράτος στο κρατητήριο, εμείς τον αντιμετωπίζαμε σαν αυτό που θα μπορούσε να είναι. Σαν μια όμορφη ανθρώπινη ύπαρξη η οποία μπορεί το καλύτερο. Θα μπορούσαμε να τον είχαμε αντιμετωπίσει σαν Μπρεζόνι. Όχι. Πόσο κατάκριση έχει φάει αυτό το παιδί και πόσο ακύρωση έχει φάει και από τον εαυτό του. Άρα πρέπει να δουλεύω με τον εαυτό μου, πρέπει
Δεν είναι αν θέλω, είναι πρέπον. Και θα πρέπει πραγματικά να αγαπώ τον εαυτό μου και να μην τσακώνομαι συνέχεια μαζί του. Γιατί κάθε φορά που τσακώνομαι ενισχύω αυτό που δεν έχει κάνει καλά. Και όπως λέει ο φίλος ο Κονάνος, ο κόσμος αλλάζει με μέλι και όχι με ξύδι. Εδώ πέρα δεν θα σας φάω πολύ χρόνο, είναι το τελευταίο, το έχετε πάρει αρκετή. Είναι μια γατούλα της κοπέλας που κάνει πιλάτες στην κόρη μου. Το βιβλίο αυτό το έγραψα επειδή είχα ένα τεράστιο θέμα στη σχέση με τον εαυτό μου. Δεν μου άρεσε τίποτα επάνω μου. Και κάτσα και μίλησα, γνώριμο αυτό έτσι. Έκατσα και μίλησα με τον εαυτό μου γιατί τον είχα φτάσει στο απροχώρητο, με καταθλίψεις, με θέματα υγείας. Κάτσαμε, μιλήσαμε και τα βρήκαμε μετά από πολύ. Μπορεί και να σ' αρέσει. Και χαίρομαι πολύ μια φίλη που μου έλεγε ότι είχε πάει διακοπές μόνη της. Είναι συγκεκριμένα βήματα και τα έχω μέσα και μπορώ να κάτσω να τα κουβεντιάσουμε και μετά. Στο πώς να γνωρίσω και να σταματήσω να αποφεύγω τον εαυτό μου. Τέλος, θέλω να σας πω δύο λόγια για αυτό που ετοιμάζω αυτή την εποχή και είναι κάτι πάρα πολύ μαγικό. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα γράψω ένα βιβλίο για τις λέξεις. Δεν θα είναι λεξικό τύπο Μπαμπινιώτη, δεν είμαι φιλόλογος. Απλώς επειδή μου αρέσουν οι ιστορίες, ήταν ένα βιβλίο με 70 λέξεις, 70 ιστορίες. Τη μελέτη σας τη διάβασα. Θα διαβάσω άλλη μια ιστορία στο τέλος. Και είναι μαγικό να βλέπεις την ιστορία να επαναλαμβάνεται σαν φάρσα. Γιατί εγώ, όντας μαθηματικό μυαλό, συχαινόμουν τα αρχαία και την πρώτη ηλικίου που τελειώσαμε τα αρχαία και δώσαμε εξετάσεις, έκαψα τα βιβλία όλα στο τζάκι στους γονείς μου. Έτσι, έχω ακόμα τις φωτογραφίες. Και ξαναγύρισα στον τόπο του εγκλήματος να αγαπήσω όλο αυτό το πράγμα που κάποια στιγμή είχα απορρίψει. Είναι αυτό που έλεγε η μελέτη. Ότι ή μένεις στην απόρριψη, ή το μελετάς και το αγαπάς από κάποιο σημείο και μετά. Αυτά είναι 50 λεξικά που χρησιμοποίησα, μαγικά λεξικά. Το φιλοσοφικό λεξικό, το ονομαστικό λεξικό, το γελαστικό λεξικό, το λεξικό της πιάτσας, το αθωνικό λεξικό. Άκη, διάβασα και το φιλοτελικό λεξικό, να ξέρεις. Έχει τόσα μαγικά λεξικά η ελληνική γλώσσα και τόσο μαγεία, ακρίβεια και μονολεξία. Λέω εδώ πέρα, αν δεν έχεις τίποτα να πεις, γιατί τις ενοχλείς τις λέξεις. Αν δεν έχεις τίποτα να πεις, γιατί τις ενοχλείς τις λέξεις. Άρα είναι πολύ σημαντικό να μιλήσω αν υπάρχει λόγος να μιλήσω πρώτα απ' όλα, έτσι. Εδώ πέρα η φίλη μου Τσαλίκογλου λέει το εξής. Όταν βάζω μια λέξη να κάνει τόσο πολλή δουλειά, την πληρώνω πάντα παραπάνω. Πώς θα ορίσω λοιπόν τη λέξη για να μην την πληρώσω ακριβά? Συνήθως δεν έχω ορίσει τη λέξη. Και αν δεν έχω ορίσει τη λέξη, δεν μπορώ να συνηθώ και με τον άλλον. Πρόσφατα με τα παιδιά μου είχαμε μια έντονη διαφωνία γύρω από τα σκουπίδια. Εγώ 57, θεωρώ ότι πλέον ο κόσμος είναι πιο προσεκτικός στις παραλίες, δεν αφήνει μπουκάλια, σκουπίδια όπως στην εποχή τη δική μου και λιγότεροι, πολύ λιγότεροι αφήνουν. Οι κόρες μου λένε μπαμπά, όχι, ο κόσμος, οι δικές μου είναι 14 και 17 οι κόρες μου. Αφήνουν σκουπίδια. 10-15 λεπτά μιλούσαμε, μέχρι να καταλάβουμε ότι μιλούσαμε διαφορετικά πράγματα. Εγώ, όντας παλιός, εννοούσα μπουκάλια, κουτιά. Οι κόρες μου εννοούσαν τσίχλες και από τσιγάρα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό πρώτα απ' όλα να ξέρω για ποιο πράγμα μιλάω. Γιατί πολλές φορές μιλάμε για διαφορετικά πράγματα. Και στην πορεία αυτή ανακάλυψα κάποιες πάρα πολύ μαγικές λέξεις, κάποιες από τις οποίες έχω στο βιβλίο μου, κάποιες όχι. Η λέξη νηπενθία. Η νηπενθία είναι η άρνησή μου να πενθήσω. Η λέξη βελτιοδοξία. Χιλιάδες λέξεις που είναι τόσο μαγική η γλώσσα μας. Η βελτιοδοξία δεν είναι αισιοδοξία, είναι άλλο πράγμα. Λεπτομεριμνία. Το έλεγα σε κάποιο φίλο νωρίτερα. Δίνω συχνά ομιλίες σε εταιρείες και υπάρχει αυτή η έκφραση God is in the detail. Ο Θεός είναι στη λεπτομέρεια. Στα ελληνικά υπάρχει μία λέξη η οποία το περιλαμβάνει και αυτό. Λεπτομεριμνία είναι η μέριμνα περί των ελαχίστων. Πόσο φανταστική γλώσσα έχουμε. Ακόμα και η λέξη, γιατί η ελληνική γλώσσα έχει μια μοναδική ακρίβεια και μονολεξία για να μπορεί να περιγράφει πράγματα. Ακόμα και η λέξη μονολεξία δεν μεταφράζει στα αγγλικά. Η ευμετρία, προορατικότητα, αβελτηρία που λέγαμε νωρίτερα, επάρκεσης, ολβιότητα. Η ολβιότητα είναι ο πλούτος. Στα αρχαία ελληνικά υπήρχαν τουλάχιστον 10 λέξεις, ευδαιμονία, αυθονία,
ολβιότητα, μακαριότητα κτλ. Ξέρετε καλύτερα κάποιοι φιλόλογοι από μένα. Και για την παινία είχαμε μόνο 4-5 λέξεις. Παινία, φτώχεια, whatever τέλος πάντων. Ίσως γι' αυτό ζούσαν σε μεγαλύτερη αυθονία οι πρόγονοι μας, γιατί είχαν και πιο πολλές λέξεις για να περιγράψουν αυτό που ζούσαν. Ορθολεξία. Τη λέξη φίλος, σε ένα λεξικό βρήκα ως συνώνυμη τη λέξη ομοιόσπλαχνος. Ως ομοιόσπλαχνος. Πόσο υπέροχο. Ομοιόσπλαχνος ο φίλος. Κίδος. Η λέξη κηδεία και όλο αυτό είναι από το κίδομε. Κίδομε σημαίνει φροντίζω. Τεύχο, ήγιος. Και θέλω να δείξω κάτι, γιατί πραγματικά δεν είμαι λεξικογράφος. Το βιβλίο είναι βιβλίο ιστοριών. Θέλω να δείτε από αυτές τις δύο φωτογραφίες πόσο λιγότερες λέξεις χρησιμοποιούμε πια. Η πρώτη εικόνα είναι τα ομόριζα της λέξης δάκρυ από το βιβλίο του Σκαρλάτου Βυζάντιου 1851. Το δάκρυ είχε περίπου 19 ομόριζες λέξεις. Ο σημερινός Σκαρλάτος είναι ο Μπαμπινιώτης, που έχει ουσιαστικά 4 λέξεις. Ο Σκαρλάτος το 1851 στο λεξικό του είχε περίπου 200.000 λίμματα. Ο Μπαμπινιώτης σήμερα έχει 50.000. Άρα τα τελευταία 200 χρόνια χάσαμε τα 3/4 του γλωσσικού μας πλούτου. Είναι τόσο σημαντικό. Και θέλω να κλείσω διαβάζω μια ιστορία και μετά σας έχω το δωράκι που σας έχω υποσχεθεί. Η ιστορία αυτή είναι η λέξη ειρήνη, γιατί μέσα από τον τρόπο το δικό μου προσπαθώ να εξηγήσω τι σημαίνουν αυτές οι λέξεις πρώτα απ' όλα για μένα. Ειρήνη. Δεν υπάρχει δρόμος προς την ειρήνη. Η ειρήνη είναι ο δρόμος. Μαχάτμα Γκάντι. Ειρήνη, κατάσταση ησυχίας, ψυχικής ηρεμίας, ομόνοια, απουσία εξωτερικών ή εσωτερικών, αυτό ξαναπέστο, πολέμων. Η φυσική κατάσταση του ανθρώπου κατά την οποία οι σχέσεις λειτουργούν αρμονικά και χωρίς βίες αντιπαραθέσεις. Ειρήνη, ηρεμία, μακαριότητα, γαλήνη συμφιλίωση. Ειρηνεύω, συμφιλιώνω, πάω να βρίσκομαι σε εμπόλεμη κατάσταση, σιχάζω, γαληνίζω, μαλακώνω, αγαπίζω. Ειρηνικός, ο αποβλέπων στην ειρήνη. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, η ειρήνη ήταν θεά, θυγατέρα του Δία και της Θέμιδας. Με την πρώην σύζυγό μου, όπως και πολλοί και πολλές με τους πρώην και τους πρώην μας, από τη στιγμή που χωρίσαμε, δεν είχαμε τις καλύτερες σχέσεις. Στη δική μας περίπτωση, ισχυρό θέμα προς επίλυση ήταν η επικοινωνία με τα παιδιά. Από διαφωνία εξελίχθηκε σε δικαστική διαμάχη, η οποία ολοκληρώθηκε αισίως με την πολύτιμη αρρωγή της συνεπιμέλειας, αλλά μετά από χρόνια που μας ταλαιπώρησαν όλους και πιο πολύ τα παιδιά. Με τους πρώην μας δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στο παρελθόν σίγουρα περάσαμε όμορφα, αλλιώς δεν θα είχαμε συνυπάρξει μαζί. Πόσο μάλλον όταν έχουμε αποκτήσει παιδιά, που πολύ πιθανόν να μην είχαμε αποκτήσει αν δεν είχαμε ανταμώσει. Με τους πρώην μας πάντα θα μας ενώνουν αναμνήσεις και συναισθήματα, είτε θέλουμε να το παραδεχτούμε είτε όχι. Η Μαρίλια είναι ένας καθαρός και ακέραιος άνθρωπος με όμορφες αξίες ζωής. Ζωόφιλη και οικολόγος, δίνει πάντα το σωστό παράδειγμα στα παιδιά μας με τα έργα της. Σπίτι της, διαμέρισμα, έχουν αρκετές γατούλες και όταν λέω αρκετές εννοώ αρκετές. Η μαμά των κοριτσιών μας συμπεριφέρεται σε όλα τα ζωάκια ισότιμα με τους ανθρώπους και πάντα βοηθάει τα αδέσποτα είτε βρίσκονται σε κίνδυνο είτε όχι. Πρόσφατα η μεγάλη μου κόρη μου είχε πάρει βιντεοκλήση για να μου δείξει ένα υπέροχο μικρό γατάκι που είχε στην αγκαλιά της. Όση ώρα μιλούσαμε, το μικρό γουργούριζε ευτυχισμένο στην αγκαλιά της. Τι είναι αυτό, Άβρα? Το κοινό μας γατάκι, μπαμπά. Ευτυχία παντού. Η μαμά της το είχε βρει την προηγούμενη μέρα πάνω σε μια νησίδα ενός κεντρικού δρόμου και το έσωσε από βέβαιο θάνατο. Θα το κρατήσετε? Γέλιο. Μπαμπά, σε αυτό το σπίτι, όποιο γατάκι μπαίνει, δεν ξαναβγαίνει. Μεγάλη αλήθεια. Ήμουν πολύ χαρούμενος λοιπόν και περήφανος για την πράξη της Μαρίλιας και πιο πολύ για το όμορφο παράδειγμα που είχε δώσει για μια ακόμα φορά στα παιδιά μας. Ήθελα να της στείλω μήνυμα και φυσικά το έκανα. Μπράβο, Μαρίλια, για το γατάκι, δεν περίμενα τίποτα λιγότερο από σένα. Μαθαίνεις τα παιδιά μας αξίες. Σε ευχαριστώ, ήταν στη μέση του δρόμου, δεν μπορούσα να το αφήσω να σκοτωθεί. Είσαι καλύτερα? Είχα 10. Αρκετά, σε ευχαριστώ. Ποια από όλες λοιπόν τις ερμηνείες της λέξης ειρήνη σου ταιριάζει περισσότερο? Νομίζω αυτή της συμφιλίωσης. Με την πρώην σου? Πιο πολύ με τον εαυτό μου. Ξαναδιαβάζω τελευταία παράγραφο. Ποια από όλες τις ερμηνείες της λέξης ειρήνη σου ταιριάζει περισσότερο? Νομίζω αυτή της συμφιλίωσης. Με την πρώην σου? Πιο πολύ με τον εαυτό μου.
Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό είναι αποτέλεσμα μελέτης. Γιατί στην αρχή, για να μην το παίζουμε έξυπνοι, είχαμε μερικούς καυγάδες. Από κάποιο σημείο και μετά δεν υπήρχε άλλο περιθώριο. Και τα παιδιά μας είχαν παρουσιάσει από ψυχοσωματικά θέματα μέχρι πολλά άλλα πράγματα. Οπότε πρέπει να κάτσουμε να μελετήσουμε. Και είμαστε 2 χρόνια και παρακολουθούμε συμβουλευτική γονέων σε κάποιο ειδικό που μας έχει βοηθήσει να συνεργαζόμαστε. Άρα είναι, για να μην το παίζω έξυπνος, αυτή η κοπέλα που ήταν εκεί πέρα που θύμωνε και τώρα είναι δουλειά. Το πρέπει να την κάνεις. Αν δεν την κάνεις, δεν την κάνει κανένας άλλος για σένα. Οπότε είμαι εδώ πέρα που θέλω, εκεί πέρα που θέλω να πάω είναι γνώση και εφαρμοσμένη γνώση. Και έχω ένα μικρό δώρο για όλους. Θα έχετε παρακολουθήσει στην Αθήνα ότι κάνουμε τα updates που είναι κάποιες μεγάλες συγκεντρώσεις μία φορά το μήνα με κάποιους αγαπημένους καλεσμένους, στα πλαίσια των οποίων αυτά γίνονται και με Zoom, είναι και διαζώσεις. Κάθε μήνα έχουν ένα συγκεκριμένο θέμα και έχουμε ξεκινήσει και ένα μικρό σχολείο που κάνουμε κάποια σεμινάρια και κάποιες ομιλίες πιο εντατικά. Και θέλω να δείξω ένα βιντεάκι και να σας πω ποιο είναι το δωράκι. Κάθε μήνα. Τώρα το καλό είναι ότι πρώτα ο Θεός το 26 θα οργανώσουμε και ένα και στην Κύπρο θα ενημερώσω και θα έχω και κάποιους φίλους πιθανότατα αν μας κάνουν τιμή, ο κύριος Αργυρίου, ο κύριος Λάκης και τα λοιπά, για Σολάκη μου και όχι μόνο. Εδώ οπότε θα το κάνουμε και στην Κύπρο, πρώτα ο Θεός. Αυτά είναι από τελευταίες 16 ομιλίες, κάποια στιγμιότυπα και θέλω να δείτε το κομμάτι αν επιλέγεις οι άλλοι να είναι φίλοι σου ή εχθροί σου, αν είναι συν ή πλην. Γιατί σε στενό κλειό αυτοί οι άνθρωποι είναι ανταγωνιστές μου. Γράφουν βιβλία. Είναι φίλοι μου. Είναι συνεργάτες. Γιατί ένα και ένα κάνει 3. Μπορεί να μην είναι όλοι στο φάσμα των συγγραφέων φίλοι μου, αλλά το 80% είναι. Άρα είναι πολύ σημαντικό να το δουλέψω μέσα μου και να μπορώ να βρω κοινό τόπο. Αυτό λοιπόν το οποίο έχω εδώ πέρα φέρει, αυτό είναι το επόμενο, τα Marginal Gains, θα είναι Κυριακή 11 Ιανουαρίου. Και το θέμα είναι πώς με μικρές αλλαγές μπορώ να πετύχω πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Θα σκανάρετε αυτό το QR code και μετά έρχεστε εκεί μπροστά. Αυτό είναι δώρο γιατί ουσιαστικά για όλους εσάς, θα σας πω τι θα κάνετε. Θα μπείτε στο QR, θα σας πω ακριβώς τι θα κάνετε. Θα μπείτε μέσα, θα δηλώσετε συμμετοχή στο online, όχι το διαζώσεις. Δεν θα πληρώσετε φυσικά, αλλά θα βάλετε κωδικό Κύπρος. Οπότε ουσιαστικά αυτή η προσφορά το δώρο για 24 ώρες, μπαίνετε στο QR το συγκεκριμένο, το κατεβάζετε, δηλώνετε συμμετοχή online και αντί να πληρώσετε, βάζετε τον κωδικό Κύπρος, θα σας έρθει ένα link στο mail σας και 11 Ιανουαρίου θα είστε κοντά μας σε όλη αυτή την ημέρα να την περάσουμε μαζί. Εντάξει. Το αφήνω αυτό εδώ πέρα πάνω. Εγώ θα μείνω. Χριστιανό που το κάνουμε, θα κάνουμε Q&A, να είστε καλά. Να είστε καλά τα παιδιά όλοι. Θέλετε κάποιες ερωτήσεις να κάνουμε, θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, εγώ θα κάτσω μετά. Οπότε θα είμαι εδώ πέρα, ό,τι θέλετε, θα είμαι να υπογράψω βιβλία, να ρωτήσετε ό,τι θέλετε, φωτογραφίες. Ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε να το φωτογραφίσετε. Κάποια στιγμή και για μένα είναι και ο Στέλιος εδώ πέρα, ο συμμαθητής μου, ήταν ο δικός μας δάσκαλος ο Καλογύρου που μας έβαλε στο σύστημα αυτό εδώ πέρα. Αυτό μπορεί να είναι μια αφορμή για να πείτε κάπου αλλού. Να το δείτε εσείς.